Σήμερα θα σας δείξω τη σαλάτα που θα φτιάξω για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Είναι μια σαλάτα πάρα πολύ νόστιμη και πάρα πολύ εύκολη. Και όσοι το δοκιμάσουν, απλά θα εκπλαγούν από το αποτέλεσμα. Τρίβω 2 καρότα. Θα ρίξω λίγο αλάτι Ιμαλαίων τη Jim Beam, πιπέρι και ανακατεύω πολύ καλά. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Έχω βράσει 3 μέτριες πατάτες, περίπου 700 γραμμάρια και θα χρειαστώ ένα μπολ για να τις τρίψω με τον τρίφτη. Στην τριμμένη πατάτα θα ρίξω λίγο αλάτι, πιπέρι, θα ψιλοκόψω λίγο άνηθο, μέσα και αυτό. Και συνεχίζω με το αγαπημένο μου προϊόν που είναι η μαγιονέζα Light της Jim Beam. Την συγκεκριμένη μαγιονέζα, όπως και όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ, μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα της Jim Beam με έκπτωση γράφοντας τον εκπτωτικό κωδικό Live Kitchen 5. Για περισσότερες πληροφορίες δείτε κάτω στην περιγραφή. 3 κουταλιές σούπας μαγιονέζα Light και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Θα χρησιμοποιήσω 400 γραμμάρια τόνος ελαιόλαδο της Jim Beam, λίγο ψιλοκομμένο κρεμμύδι, λίγο αλάτι, πιπέρι, λίγο άνηθο και 2 κουταλιές σούπας μαγιονέζα Light και ανακατεύω πολύ καλά. Έχω βράσει 6 αυγά και θα χωρίσω τα σπράδια από τους κρόκους. Τρίβω τα σπράδια στον τρίφτη. Θα πατήσω τους κρόκους με ένα πιρούνι. Σε 200 γραμμάρια τυρί μοτσαρέλας θα ρίξω 2 κουταλιές σούπας από τα σπράδια. 1, 2, λίγη μαγιονέζα Light και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Θα χρειαστώ μια πιατέλα και ένα τσέρκι για να στήσουμε τη σαλάτα. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε και μια αποσπόμενη φόρμα γύρω στα 20 εκατοστά, είναι μια χαρά. Θα ψεκάσω με ελαιόλαδο σε σπρέι τη Jim Beam. Θα ξεκινήσω πρώτα με την πατάτα για να κάνω τη βάση. Για μεγαλύτερη ευκολία θα το πατήσω με το κάτω μέρος ενός ποτηριού. Συνεχίζουμε με τον τόνο. Το πατάμε και αυτό πολύ καλά. Πίκλες κομμένες σε ροδέλες όπου θα τις απλώσω περιμετρικά. Φρέσκο κρεμμυδάκι. Τριμμένο καρότο. Το απλώνουμε παντού ομοιόμορφα. Πολύ ωραία. Οι γεύσεις και τα χρώματα πρέπει να συνδυαστούν αρμονικά. Συνεχίζουμε τις στρώσεις με μοτσαρέλα. Ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε τον κρόκο. Απλά δεν το χρησιμοποιούμε όλο. Θέλουμε και λίγο για το στόλισμα. Λίγο αλάτι. Και στα ασπράδια αυγού θα βάλω λίγο light μαγιονέζα ακόμα. Περίπου 2 κουταλιές σούπας. Ανακατεύω. Και απλώνουμε ομοιόμορφα. Και έρχεται και αγκαλιάζει τον κρόκο και δίνει απίστευτο χρώμα και γεύση. Και τώρα πάμε να στολίσουμε με τον κρόκο. Κάνουμε ένα ωραίο στεφάνι, σιγά σιγά. Σκεπάζω με μεμβράνη και το αφήνω στο ψυγείο για 2 με 3 ώρες. Ήρθε η ώρα να ξεφορμάρουμε τη σαλάτα. Κοιτάξτε πόσο τέλεια βγήκε. Θα στολίσω και από πάνω με άνηθο. Πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε. Πραγματικά όποιος δοκιμάσει θα εκπλαγεί. Αυτή ήταν η συνταγή, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.